οικογένειες των θυμάτων συγκινών τεμπών. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω από όλους τους κλάδους, κτηνοτρόφους, μικρά παιδιά, μεγάλες ηλικίες, ότι αυτό το θέμα των τεμπών και γενικά όλα που ζει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι. Πρέπει ο κόσμος να βγει στις πλατείες. Δηλαδή, ο λόγος που σας καλούμε να βγείτε έξω είναι η μοναδική αντίδραση που υπάρχει πλέον. Δεν υπάρχει άλλη αντίδραση. Η αντίδραση είναι πλέον στους δρόμους και να μαθαίνουμε την αλήθεια. Να ξέρετε τώρα όλες οι οικογένειες από την εβδομάδα που μας έρχεται ξεκινάει ο δικαστικός αγώνας σιγά σιγά. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία. Εκεί θα σας χρειαστούμε όλους. Να πιστέψετε όλους τους συγγενείς των θυμάτων. Να πιστέψετε όλους τους αστυνομικούς. Και η αλήθεια θα φανεί. Τα στοιχεία είναι όλα υπέρ του συγγενών των θυμάτων. Από εσάς θέλουμε τη στήριξη, γιατί εμείς μπορούμε να τρέξουμε και θα τρέξουμε για τα παιδιά μας και τα χαρτιά μας, αλλά αυτοί που θα δικάσετε θα είστε ο κόσμος. Αν ο κόσμος δεν βγει στην πλατεία, δεν βγει στους δρόμους, όσο και να προσπαθήσουμε εμείς οι γονείς, δεν θα δικάσουμε παιδιά. Στο κράτος που ζούμε, η αλήθεια είναι αυτή. Και αυτό που να φανεί, ότι όλα τα στοιχεία και όλα αυτά που βρεθήκανε, που μαθαίνει και διαβάζετε, και λέω δυστυχώς θα ανακαλύψουν οι συγγενείς. Τα πάντα. Αυτή είναι μια αλήθεια. Η μοναδική αλήθεια είναι αυτή, ότι αν δεν υπήρχαν οι συγγενείς, ξέρετε, πολύ δύσκολο να σου κοπείς από το κρεβάτι και να ψάξεις πράγματα που δεν θα ψηφίσεις ποτέ στην πορεία. Θα τα βρίσκες. Και όμως οι συγγενείς κάνουν όλο αυτό. Να έχετε εμπιστοσύνη στους συγγενείς και σας θέλουμε πάντα δίπλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα κάνουμε μια συμβολική πορεία, μια διπλωματική όψη που μπορεί να έχει. Η παράκληση μόνο που έχουμε από όλους σας είναι να μην ξεχάσετε τα τέμπη, να μην ξεχάσετε τους συγγενείς και να μας στηρίζετε. Από εδώ και πέρα θα γίνουν πολλές συγκεντρώσεις και θα είναι πολύ πιο οργανωμένες. Εντάξει, τις συγκεντρώσεις να γίνει διαφορετικά συγκεκριμένοι. Τέλος πάντων, η τελευταία στιγμή. Είχε και ο Δήμος ορισμένες υποχρεώσεις και αποφασίσαμε να γίνει εδώ, να μην δημιουργήσουμε θέμα στην πόλη. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστούμε στην καρδιά μας.